Καλησπέρα σας κυρίες και κύριοι. Ονομάζομαι Κωνσταντίνος Έκερης και θα συντονίσω την συζήτηση στο τέλος των ομιλιών. Είμαι ομότιμος καθηγητής βιοχημίας της Ιατρικής Σχολής του Πανεπιστημίου Αθηνών. Η τρίτη κατά σειρά ημερίδα που διοργανώνει το Ίδρυμα Ποδοσάκη σε συνεργασία με το Μέγαρο Plus ή το Μέγαρο Plus με το Ίδρυμα Ποδοσάκη τιτλοφορείται «Εφαρμογές της επιστήμης και τεχνολογίας στη φύση και τον άνθρωπο». Οι εισηγητές είναι οι κύριοι Δώρος Θεοδόρου, Γιώργος Κόλιας και Κυριάκος Νικολάου και οι τρεις είναι βραβευθέντες από το Ίδρυμα Ποδοσάκη, οι δύο πρώτοι με το βραβείο για ερευνητές κάτω των 40 ετών, αυτό έγινε όμως προδεκαετίας, ο δε καθηγητής Νικολάου με το αριστείο Ποδοσάκη. Πριν δώσω το λόγο και παρακαλέσω τον πρώτο μιλητή να έρθει στο πόντιουμ, θα μου επιτρέψετε τρία σύντομα σχόλια. Τα δύο πρώτα είναι λίγο γκρίνιες, το τρίτο όχι. Το πρώτο σχόλιο είναι ότι η μεγάλη πληγή, θα έλεγα μάστιγα, στη χώρα μας είναι η αναξιοκρατία. Και κύριος στόχος όλων μας πρέπει να είναι η καταπολέμησή της. Στην προσπάθεια αυτή το Ίδρυμα Ποδοσάκη πρωτοστατεί. Όσοι από εσάς έχουν παρακολουθήσει τις ομιλίες από βραβευθέντες του Ιδρύματος Ποδοσάκη στις δύο προηγούμενες ημερίδες θα έχουν πιστεί γι' αυτό. Είμαι σίγουρος ότι αυτό θα επιβεβαιωθεί και μετά το πέρας της ημερίδας αυτής. Η δεύτερη γκρίνια είναι ότι η έρευνα στη χώρα μας πάσχει. Όχι από έλλειψη ερευνητών, έχουμε πάρα πολύ καλούς ερευνητές, αλλά κυρίως από υποχρηματοδότηση, καθώς και από το χαοτικό περίγυρο με επιστέγασμα το σκηνικό των τελευταίων ημερών. Γνήσιο ενδιαφέρον για την ενίσχυση της έρευνας φαίνεται ότι δεν υπάρχει από την πολιτεία και αυτό αντανακλά ουσιαστικά την αδιαφορία των πολιτών. Απόδειξη το ισχνό 0,6% του ακαθορίστου εθνικού προϊόντος που δίδεται για την έρευνα τα τελευταία 20 χρόνια σε σύγκριση με το 3,2% της Σουηδίας και το 2 και κάτι του μέσου όρου της Ευρωπαϊκής Ενώσεως. Πράγματι, η έρευνα είναι μοχλός ανάπτυξης μιας χώρας, μόνο που η ουσιαστική αυτή ρίση έχει καταντήσει ανούσιο σλόγγαν των πολιτικών και προσβλητικό συνάμα για τους ερευνητές, πολλοί από τους οποίους είμαστε εδώ στην αίθουσα αυτή. Τελικά, με τις επαναλαμβανόμενες κραυγές μας των ερευνητών για περισσότερη χρηματοδότηση, κατατασσόμεθα σιγά-σιγά στην κατηγορία των γραφικών. Υπάρχει αυτή τη στιγμή ευτυχώς ένα νομοσχέδιο για την έρευνα που αν τυχόν πραγματικά μπορέσει να περάσει και να υλοποιηθεί κάπως, πιθανώς να αλλάξει την πορεία αυτή της χρηματοδοτήσεως. Το τρίτο σχόλιο είναι πασιφανές ότι τα όρια βασικής έρευνας και εφαρμογών είναι πολλές φορές δυσδιάκριτα. Αυτό οφείλεται αφενός στην ταχύτητα με την οποία η ανακάλυψη μετατρέπεται σε εφαρμογή. Η βασική έρευνα του χθες γίνεται σήμερα εφαρμογή. Αφετέρου, θεμελιακές βασικές γνώσεις πηγάζουν πολύ συχνά μέσα από την εφαρμοσμένη έρευνα και έχουν δοθεί και αρκετά Νόμπελ με αυτό. Αυτό το σημείο θα γίνει πιο κατανοητό αφού ακούσουμε τις τρεις σημερινές ομιλίες. Η πρώτη ομιλία έχει τον τίτλο «Από την μοριακή δομή στις μακροσκοπικές ιδιότητες. Σχεδιασμός υλικών για την αντιμετώπιση των αναγκών της σύγχρονης ζωής» από τον Δώρο Θεοδόρου. Ο Δώρος Θεοδόρου είναι διπλωματούχος χημικός μηχανικός του Μετσοβίου Πολυτεχνείου. Έχει PhD από το MIT, το οποίο πήρε το 1985.
γύρισε στην Ελλάδα για να εκπληρώσει τις στρατιωτικές του υποχρεώσεις. Αυτό σήμερα πρέπει να τονίζεται. Το 1986 άρχισε την καριέρα του στο Τμήμα Χημικών Μηχανικών του Πανεπιστημίου του Μπέρκλι ως assistant professor, ανέβηκε την ιεραρχία και το 1994 έγινε full professor στο αυτό πανεπιστήμιο. Το 1991 γύρισε στην Ελλάδα ως αναπληρωτής καθηγητής του Τμήματος Χημικών Μηχανικών του Πανεπιστημίου Πατρών, διατηρώντας τη σχέση του με τον Μπέρκλι, και από το 1995 είναι τακτικός καθηγητής του Πανεπιστημίου Πατρών και μέλος του ΙΤΕ. Από το 2002 είναι καθηγητής του Μετσοβίου Πολυτεχνείου στον τομέα επιστήμης και τεχνικής των υλικών της Σχολής Χημικών Μηχανικών. Το ερευνητικό του έργο εστιάζεται στην ανάπτυξη και εφαρμογής ιεραρχικών υπολογιστικών μεθόδων για την κατανόηση και πρόβλεψη ιδιοτήτων των υλικών από τη χημική του σύσταση. Έχει πλούσιο επιστημονικό έργο, πάνω από 130 πλήρεις εργασίες και πολλά κεφάλαια σε βιβλία. Έχει πάνω από 4.000 αναφορές για τις εργασίες του. Έχει τιμηθεί με πολλά βραβεία, μεταξύ των οποίων το Presidential Young Investigators Award και το βραβείο Μποδοσάκη στη χημεία το 1996. Παρακαλώ τον κύριο Θεοδόρου να έρθει στο βήμα.